Κέντρο, μπορείς να πάρεις αναφορά. Μπορείς να πάρεις αναφορά, κέντρο. Καλημέρα από το κεντρικό προς όλους τους πύργους. Υψώνουμε σημαίες και δίνουμε αναφορά. 1. Ο 1 έχει ψώσει σημαία και όλα είναι καλά. 2. Καλημέρα από 2, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. 3. Καλημέρα και από 3, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. 4. Καλημέρα από 4, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. 5. Καλημέρα από το 5, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. 7. Καλημέρα από 7, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. 8. Καλημέρα από τον 8, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. 9. Καλημέρα από τον 9, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. 10. Καλημέρα και από 10, έχω υψώσει σημαία, όλα καλά. Η περιπολία ακούει το κεντρικό. Ακούει η περιπολία. Όλοι οι πύργοι έχουν υψώσει σημαία, όλοι καλά. Καλώς, καλημέρα σε όλους.